Ταλαιπωρημένος Alexander the Genius εδώ, αλλά τα νέα συνεχίζονται και δεν μπορούμε να τα αφήσουμε να τρέχουν και πρέπει εσένα να σε ενημερώσω. Καλώς ήρθες λοιπόν. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τον Τεώστη και για τον Καρπούζη. Ακόμα μια φορά ο απλός Καρπούζης και ο Τεώστη ενδιαφέρουν τον κόσμο. Και να δούμε, να ξεκινήσουμε από τον Τεώστη. Ας ξεκινήσουμε από τον Τεώστη. Ο Τεώστη για πρώτη φορά και το λέω με πολύ χαρά, νομίζω ότι έκανε όντως content. Έκανε content το οποίο ήταν ωραίο. Όσο και να σου ακούγεται κακό αυτό ή περίεργο αυτό, ο Τεώστη κατά την προσωπική μου άποψη έκανε content. Έκανε ένα βίντεο με τη μητέρα του και έφτιαξε το αγαπημένο του γλυκό που έτρωγε όταν ήταν νέος και το έφτιαξε η μητέρα του. Μια πολύ γλυκιά γυναίκα η κυρία Μέρη. Ο Τεώστη ο Θοδωρής, άλλος άνθρωπος με τη μητέρα του μπροστά. Φαίνεται έχουν πολύ καλή σχέση από ό,τι φαίνεται στο βίντεο. Η μητέρα του έκανε τη συνταγή, τράβηξε το βίντεο όλο, έδειξε τη συνταγή και προχώρησε στο τέλος για τη δοκιμή. Τώρα η συνταγή τι ήτανε? Η συνταγή θα σου αφήσω να το δεις στο βίντεο. Ήταν ένα γλυκό το οποίο το λατρεύουμε όλοι από μικρή, είναι εύκολο γλυκό, το κάναμε και φοιτητές. Το μόνο που δεν μου άρεσε σε αυτό το γλυκό, γενικά δεν το έχω συνηθίσει εγώ, είναι η άχνη ζάχαρη εξτρά που βάζει. Γιατί μου δημιούργησε μια περίεργη σαν οπτική, δεν ξέρω, κάτι περίεργο, αλλά μπορεί να είναι πάρα πολύ νόστιμο, να το δοκιμάσω φίλε Θοδωρή. Μπορώ να πω ότι με εξέπληξε πάρα πολύ θετικά αυτό το content και δεν το περίμενα να δω τέτοιο content από τον Τεώστη, που μας έχει συνηθίσει τον τελευταίο καιρό πάντα να κάνει πράγματα τα οποία είναι controversial και ισορροπούν στο cringe και στο οτιδήποτε άλλο. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θα έχει απήχηση το βίντεο του αυτό. Φαντάζομαι ότι δεν θα έχει τόσο απήχηση, γιατί είναι πραγματικά ένα βίντεο το οποίο ο κόσμος δεν θα θελήσει να το δει, παιδιά, όπως και να το κάνεις, όπως και να το συζητήσεις. Από ό,τι βλέπω τώρα έχει τις πρώτες 2 ώρες που έχει γίνει release, έχει μόλις 1363 views. Εγώ θα έχω το link από κάτω για να πάτε να το δείτε. Πολύ δυνατό content. Πάντως τον βλέπω ότι κάνει και δημιουργεί και πολλαπλά thumbnails. Ακολουθεί το MrBeast περιεχόμενο και στις πρώτες ώρες αλλάζει thumbnail έτσι ώστε να μπορέσει να έχει παραπάνω view το βίντεο. Είναι κάτι το οποίο το κάνουν πολλοί που θέλουν τα βίντεο τους να έχουν κίνηση τις πρώτες τουλάχιστον ώρες, για να μπορεί ο κόσμος να μπει και να ξαναπατήσει και να ξαναπατήσει, να μην φαίνεται το ίδιο. Καλή τεχνική είναι και την προτείνω όποιος θέλει να το χρησιμοποιήσει, να το χρησιμοποιήσει. Γενικά ο Τεώστη, και μετά το χθεσινό βίντεο και μετά το χθεσινό live του Μπούγια, όλο το βράδυ που συζητούσαν για τα clips που έχει κάνει, ο οποίο παραδέχτηκε ότι το Τεώστη clips είναι δικό του, το οποίο το είδα και εγώ εχθές στο live του Μπούγια. Φαίνεται ότι ο Τεώστη, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος ακόμα, δεν ξέρει τι content να κάνει και φαίνεται ότι προσπαθεί να πετύχει. Και εγώ θα πω κάτι εδώ για όλους εσάς τους viewers και όλους όσους βλέπετε content. Αν βλέπετε τον Τεώστη για το cringe και για το hate και δεν βλέπετε τα βίντεο αυτό που κάνει τώρα, αυτό είναι μεγάλο κρίμα για τον συγκεκριμένο άνθρωπο και για το συγκεκριμένο creator στην τελική, γιατί όλοι τον κράζετε ότι δεν κάνει content και ότι δεν δημιουργεί content, και ξαφνικά από τη στιγμή που δημιουργεί content δεν έχει views ένα βίντεο το οποίο φαίνεται ότι το έκανε. Εντάξει, μπορεί να ήταν low effort, μπορεί να ήταν πολύ effort, οτιδήποτε, αλλά φαίνεται ότι θέλει να προσπαθήσει να το αλλάξει το content του, τουλάχιστον από αυτό που μας έχει δείξει σήμερα. Μπείτε δείτε το βίντεο λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας γλυκό, το δικό σας, και αν αυτό το γλυκό που έκανε η μαμά του Τεώστη σας αρέσει. Εμένα είναι από τα αγαπημένα μου, σας είπα, και δεν μου αρέσει η σοκολάτα, δίνω και ένα link εδώ και ένα hint. Δεν θα σας πω τι γλυκό είναι, να μπείτε να το δείτε. Και πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι κάτι πιο κοντά σε μένα. Πάμε στον Καρπούζη. Καρπούζη Φέτα Gaming λοιπόν, ή απλός Καρπούζης. Μίλησε για ποιον λόγο δεν έχει πάει στο στρατό, ή μάλλον
δεν είπε γιατί δεν έχει πάει στο στρατό, ο λόγος που είναι στα χαρτιά, αλλά λόγω ότι υπάρχει ένα trend τώρα τελευταία που έχουν βρει ότι υπάρχουν πάνω από 10.000 J5 που πήραν αναβολή λόγω ψυχολογικών προβλημάτων ή οτιδήποτε, ότι έχει πρόβλημα και λόγω της 28ης Οκτωβρίου και χθες και όλα τα σχετικά, ότι γενικά ρε παιδί μου ότι η Ελλάδα δεν έχει άντρες και μαλακίες. Λοιπόν, τα πράγματα θα τα ξεκινήσουμε από την αρχή. Ο Καρπούζης από ό,τι είπε δεν έχει πάει στο στρατό και ο λόγος έχει πάρει J5, οπότε δεν έχει πρόβλημα σε νομικό ή να δημιουργήσει, να κάνει εταιρεία ή οτιδήποτε, γιατί αν δεν έχεις πάρει J5 και είσαι ανυπότακτος δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και επίσης ξέρω ότι αν έχεις πάρει ψυχολογικό J5, δεν ξέρω αν έχει αλλάξει αυτός ο νόμος, δεν μπορείς να μπεις στο δημόσιο. Ο Καρπούζης δεν νομίζω να ήθελε να μπει στο δημόσιο, οπότε το J5 είναι για τον λόγο που το πήρε που δεν μας το έχει πει. Και βγήκε και ο Dream Greek και είπε ρε παιδί μου κάποια πράγματα, την άποψή του για το κομμάτι του στρατού και είπε ρε παιδί μου ότι εγώ δεν θα πολεμήσω για τις εταιρείες και για την BlackRock, η οποία είναι στην Αμερική και για κάποιο λόγο είναι και στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, ο καθένας το κοντό του και το μακρύ του. Είπε ρε παιδί μου ότι δεν θα πολεμήσει για καμιά εταιρεία και ένα συμφέρον, ότι θα πάει να κάνει κάποια μάχη με drones και να πεθάνει χωρίς λόγο και θα πεθάνει μόνο για την ελευθερία. Και απαντάει και ένας τρίτος τύπος στην απάντηση, Inception απάντηση, στον Dream Greek και λέει ότι εγώ πολεμάω για τον Καραϊσκάκη, τον Κολοκοτρώνη, τον Μεγαλέξανδρο και τον Ισμαήλ και δεν θέλω να με λένε Ισμαήλ και γι' αυτό πολεμάω και ό,τι του φανεί του λολοστεφανεί. Και σε όλα αυτά έρχεται και ο Καρπούζης, ο οποίος λέει ότι είναι ok να μην πας φαντάρος, συμφωνώ, ότι δεν πήγε στο στρατό γιατί δεν ήθελε να χάσει ένα χρόνο από τη ζωή του, συμφωνώ, και ότι επέλεξε να είναι επιχειρηματίας και γι' αυτό δεν πήγε στο στρατό, ήταν από τους λόγους που δεν πήγε στο στρατό, για να είναι επιχειρηματίας και να μπορεί να κάνει τη δουλειά του, που είναι και αυτό πολύ θεμιτό. Γενικά υπόθηκε ότι ο λόγος ο οποίος δεν θα πας φαντάρος και είναι ok από τους άντρακλες και από τους ανθρώπους που είναι πορωμένοι με το κομμάτι ρε παιδί μου του στρατού ήταν ότι αν έχεις οικογένεια και χαζομάρες. Γενικά στην Ελλάδα τα νέα είναι τα εξής, ότι το να πας φαντάρος είναι υποχρεωτικό, νομίζω είναι τώρα 12 μήνες, ήταν κάποια στιγμή 9. Εγώ πήγα 18, πριν από πολλά χρόνια οι πατεράδες μας, ο πατέρας μου ήταν αξιωματικός, ήταν 25 χρόνια στο στρατό. Ο παππούς μου πήγε 36 μήνες, πήγε 3 χρόνια ρε παιδί μου φαντάρος. Γενικά ο στρατός στην Ελλάδα είναι κάτι υποχρεωτικό και είναι κάτι πολύ στρατηγικό. Γιατί όταν είσαι φαντάρος δεν θεωρείσαι άνεργος. Οπότε όταν μια κυβέρνηση ανεβάζει τα όρια στο στρατό που θα πας από 9 σε 12 μήνες, ρίχνει το ποσοστό της ανεργίας. Δεν ξέρω αν το ξέρατε αυτό το πράγμα, αλλά είναι κάτι πολύ στρατηγικό και πολλές φορές γι' αυτό γίνεται και η αύξηση της θητείας και όχι γιατί χρειάζεται η Ελλάδα στρατό. Τα τελευταία χρόνια είναι δεδομένο ότι ο στρατός δεν είναι όπως ήταν παλιότερα. Καλώς ή κακώς η εκπαίδευση στρατό δεν πας φαντάρος όταν έχεις πόλεμο, πας φαντάρος όταν έχεις ειρήνη. Για να είμαστε ξεκάθαροι, όταν έχεις πόλεμο απλά είσαι σε πόλεμο και απλά πολεμάς ή απλά δεν πολεμάς. Δεν έχει κάτι ενδιάμεσο. Όταν δεν έχει πόλεμο πας φαντάρος και κάνεις μια θητεία. Στην Αμερική που δεν υπάρχει υποχρεωτική θητεία, πας σαν δουλειά, εκπαιδεύεσαι, περνάς και πληρώνεσαι κανονικά. Και εδώ είχε γίνει κάτι τέτοιο, 5ετής υποχρέωσης, πήγαινες 5 χρόνια πληρωμένος φαντάρος και μετά αν ήθελες έμενες και πολλά διάφορα πραγματάκια. Να πάμε λίγο λοιπόν για τον Καρπούζη, για το κομμάτι. Τι είπε ο Καρπούζης σε αυτό το κομμάτι? Είπε ότι ο στρατός δεν είναι απαραίτητος, γενικά θα σου μάθει την πειθαρχία, αλλά δεν χρειάζεται κιόλας. Εγώ θα πω ότι μέσα σε όλα αυτά ο στρατός αυτό που σε κάνει είναι να έρχεσαι σε επικοινωνία και να μιλάς με πολλά διαφορετικά είδη ανθρώπων, τα οποία εσύ δεν θα μιλούσες ποτέ γιατί δεν θα έχεις τον κύκλο σου ποτέ. Όταν πας σε ένα κέντρο για παράδειγμα θα γνωρίζεις ανθρώπους όλων των επιφανειών, όλων των ηθικών, έξυπνοι, χαζοί, ηλίθιοι, αγρότες, οτιδήποτε, πλούσιοι, φτωχοί, δεν έχει, είναι όλοι το ίδιο και θα γνωρίζεις πολλούς ανθρώπους
επιχειρηματίες, εργάτες, εργαζόμενους, άνεργους, φοιτητές, οτιδήποτε, και θα μπορέσεις να έχεις εμπειρίες και να κάνεις γνώσεις. Για προσωπική εμπειρία, εγώ στο στρατό είχα πάντα φίλους μέσα στο στρατό. Εγώ πήγα στα 19, είχα φίλους 30 στο στρατό που πηγαίνανε γιατί έπρεπε να πάνε, οι οποίοι είχαν δικές τους επιχειρήσεις, είχαν οικογένειες και μου κάναμε παρέα και συζητούσαμε για πράγματα εκτός που με βοήθησαν πάρα πολύ στη ζωή μου μετά, για το πώς να συμπεριφερθώ σε μια σχέση όριμη, για το πώς να κάνω μια δουλειά όρημα. Και θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι πολύ πιθανόν, εάν πήγαινες φαντάρος, Καρπούζη, δεν θα πω ότι έπρεπε να πας, προς Θεού, ότι αν πήγαινες φαντάρος, ίσως έχανες ένα χρόνο από τη δουλειά σου, ναι, αλλά ίσως γυρνούσες με πολύ διαφορετικό mindset και mentality, έτσι ώστε να έχεις μια πολύ διαφορετική διαχείριση της ζωής σου και στα χρήματα. Γιατί όταν είσαι φαντάρος, να είναι κενός χρόνος, κάτι που δεν έχεις όταν είσαι σε συνεχώς hustle, ok? Όταν κυνηγάς λεφτά και έχεις συνέχεια hustle και λεφτά και λεφτά και λεφτά, δεν έχεις χρόνο να σκεφτείς, όπως είπες και εσύ, ότι δεν έχεις χρόνο να σκεφτείς για πράγματα και για να οριμάσουν κάποια πράγματα στο κεφάλι σου. Όταν θα είσαι λοιπόν σε ένα στρατόπεδο για 12 μήνες, για 9 μήνες και έχεις 6 ώρες σκοπιά που είσαι εσύ και ο εαυτός σου, θα σκεφτείς πολλά πράγματα, θα δημιουργήσεις πολλές συνθήκες στο κεφάλι σου, θα αναδιοργανώσεις κάπως τη ζωή σου και θα έχεις και κάποια πράγματα τα οποία δεν θα τα σκεφτόσουν αλλιώς, γιατί θα έχεις το χρόνο και θα έχεις άλλα πράγματα να σε τρέχουν παρακάτω. Επίσης, ένα μεγάλο πράγμα που σου μαθαίνει ο στρατός είναι να αντιμετωπίζεις δύσκολους ανθρώπους και δύσκολες καταστάσεις που έχουν παραπάνω εξουσία από εσένα. Αυτό που λένε ότι ο στρατός σε κάνει άντρα έχει να κάνει όχι με το ότι σε κάνει άντρα να πάει να πολεμήσεις και μαλακίες, έχει να κάνει ότι σε κάνει άντρα στο κομμάτι ότι μαθαίνεις με τον δύσκολο τρόπο και πολύ νεαρή σε ηλικία, αν θα πας νωρίς, να αντιμετωπίσεις πολλούς ανεγκέφαλους αξιωματικούς που έχουν στο κεφάλι τους ότι είναι ανώτερα από σένα, αλλά είναι και καλύτεροι από σένα, και να υπακούσεις σε εντολές που δεν βγάζουν νόημα. Εκεί που υπάρχει υπάρχει, ρε παιδί μου, ένα λεκτικό το οποίο λέει εκεί που ξεκινάει ο στρατός σταματάει η λογική. Και αυτό ακριβώς ίσχυε τουλάχιστον τότε. Γενικά δεν είναι καλό να είναι υποχρεωτικός στρατός, θα ήταν όμως καλό για μένα να υπάρχει μια υποχρεωτική εκπαίδευση στο να μπορείς να κάνεις πράγματα στη ζωή σου, να σε προετοιμάσει κάτι για την επόμενη μέρα στη ζωή σου, έτσι ώστε να μπορείς να είσαι λειτουργικός σε μια κοινωνία η οποία είναι βάρβαρη, δεν είναι εύκολη. Γενικά ο Καρπούζης το πήρε πιο πολύ από θέμα αν είσαι άντρας, βαρύς και όχι. Για μένα ο στρατός δεν έχει να κάνει με τον αντρισμό, δεν έχει να κάνει καθόλου με το αν είσαι άντρας βαρύς και ασήκωτος, αν γουστάρεις, αν είσαι στρατόγκαυλος. Αν είσαι στρατόγκαυλος, πας και σε ειδικές δυνάμεις και τρως και 15 φορές περισσότερο πίεση από όσο θα έτρωγε ένας απλός φαντάρος. Αν όμως δεν έχεις καμία διάθεση να πας και να χαραμίσεις τη ζωή σου ένα χρόνο μέσα, γιατί δεν είναι ένας χρόνος, είναι τουλάχιστον 2 χρόνια, γιατί και πριν και μετά δεν βγαίνεις από το στρατό κατευθείαν για να πας για δουλειά ή δεν μπαίνεις με το που τελειώνεις τη δουλειά σου κατευθείαν στο στρατό. Οπότε χάνεις 2 χρόνια από τη ζωή σου, τα οποία είναι πολύ δημιουργικά. Σου προσφέρει πολλά πράγματα ο στρατός, ναι, αλλά δεν τα καταλαβαίνεις εκείνη την ώρα και μπορεί να χάσεις κάποιες ευκαιρίες οι οποίες στη ζωή σου μετέπειτα θα αποβούν μοιραίες ή δεν θα ξαναρθούν ποτέ. Ο Καρπούζης, είπαμε, το πήρε λίγο πιο κομμάτι ανδρισμού. Είπε it's ok να μην πάει φαντάρι. Συμφωνώ, it's ok να μην πάει κανένας φαντάρος, δεν χρειάζεται. Ο Dream Greek το πήρε πολύ πατριωτικά, ότι θα πάει μόνο να πολεμήσει για την ελευθερία και όλες αυτές τις ιδεολογίες. Ο άλλος το πήρε ότι εγώ θα πάω να πολεμήσω γιατί ο Μέγας Αλέξανδρος που δεν έκανε επεκτατική πολιτική, ό,τι του φανεί το λολοστεφανί. Γενικά, αν θέλεις να πας, να πας. Αν δεν θέλεις να πας, να μην πας. Αν δεν μπορείς να πας και θέλεις να πας, δεν μπορείς να πας. Αν μπορείς να πας και δεν θέλεις να πας, σωματικά, να μην πας. Αυτά έχω να πω για σήμερα. Ένα τελευταίο εξτρά κομματάκι για τα νέα της ημέρας είναι ότι το Luben ξεκίνησε μια νέα συνεργασία με τον Βαγιάτα, τον Γιώργο του Βαγιάτα, το Fix My... πώς το είπανε? Fix My Χρέπη. Fix My Χρέπη, το οποίο φτιάχνουν παλιά σπίτια και σε συνεργασία με μια μεγάλη εταιρεία. Σας είπα ότι ο Γιώργος Βαγιάτας είναι φίλος και το Luben είναι από τα site τα οποία πολύ τα εκτιμώ.
Είναι ένα από τα collab τα οποία μπορείτε να δείτε και θα σας κάνω και το link από κάτω για να μπορείτε να το δείτε. Αυτά ήταν τα νέα της ημέρας σήμερα. Κάνε like, κάνε subscribe και έρχονται και επόμενα νέα για τις επόμενες μέρες. Κάθε μέρα που θα έχουμε κάτι για να πούμε θα το βλέπεις εδώ. Alexander The OG News. Bye.